Γεια σας, καλώς ήρθατε. Είναι το Secret Podcast. Σήμερα ο καλεσμένος μας είναι ένας πολύ σπουδαίος άνθρωπος του θεάτρου και της τέχνης. Μας κάνει την τιμή να βρίσκεται σήμερα εδώ. Έχει πάρα πολύ ζέστη, αλλά τα καταφέραμε και ήρθαμε. Είναι ένας άνθρωπος που έχει χαράξει μια σπουδαία διαδρομή στο θέατρο. Έχει αγαπηθεί πάρα πολύ από όλους μας και σήμερα βρίσκεται κοντά μας ο Τάσος Χαλκιάς. Κύριε Χαλκιά, καλώς ήρθατε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Καλώς σε βρήκα, αγαπητέ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, για τα καλά σου λόγια. Μια χαρά είναι η ατμόσφαιρα και η μεταξύ μας, αλλά και του χώρου. Οπότε είμαστε μια χαρά και ελπίζω ο κόσμος να ευχαριστηθεί την κουβέντα μας. Είστε έτσι ένας άνθρωπος, έτσι μια φιγούρα του θεάτρου. Δηλαδή όταν σας βλέπει κάποιος, του έρχεται στο μυαλό ότι Χαλκιάς ίσον θέατρο. Θέλω να μου πείτε τι είναι για σας το θέατρο. Είναι πολύ εύκολο να το απαντήσω μετά από τόσα χρόνια. Είναι ο τρόπος της ζωής μου. Είναι η μορφή της ζωής που έχω δώσει στον εαυτό μου από τα 19 μου χρόνια που πρωτομπήκα στη δραματική σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Στο Εθνικό μπήκατε εσείς? Τη σχολή του Εθνικού Θεάτρου, ναι. Που ήταν πολύ αυστηρά τα πράγματα, έπρεπε να είσαι επιμελής φοιτητής, έπρεπε να είσαι στρατιώτης. Δεν είχα υπόψη μου να πάω να γίνω ηθοποιός με την έννοια του να είναι το επάγγελμα της ζωής μου αυτό. Πολύ δε περισσότερο ότι ο τρόπος του θεάτρου θα αποτελέσει και τον τρόπο της ζωής μου. Αυτό ούτε καν το φανταζόμουν. Είχα σκοπό να γίνω καπετάνιος. Εγώ ήθελα να πάω στη θάλασσα. Ήθελα να κουμαντάρω πλοία, πώς το λένε, ας πούμε, και σκεφτόμουν και τις φουρτούνες και πώς θα τα καταφέρω και με μια ηρωική μορφή, ας πούμε, και τέτοια πράγματα, και έτσι είχα ξεκινήσει να πάω για εκεί. Αλλά περνώντας με ένα φίλο από την οδό Μενάνδρου κάποια στιγμή που ήμασταν στην Αθήνα για κάτι ψώνια, δεν θυμάμαι γιατί, είδαμε έξω από την δραματική σχολή του Εθνικού Θεάτρου που στεγαζόταν στην οδό Μενάνδρου, στην πίσω πλευρά του Εθνικού Θεάτρου που έχει πρόσωψη στην Αγίου Κωνσταντίνου, αυτό το περίφημο κτίριο του Τσίλερ, πολύ κόσμο μαζεμένο, πολλά. Και όταν πλησιάσαμε πιο πολύ είδαμε ότι ο κόσμος του ήταν νέα παιδιά, αγόρια, κορίτσια, νέα παιδιά, πολύ νέα παιδιά. Και ρώτησα, τι γίνεται ρε παιδιά εδώ, γιατί είστε μαζεμένοι? Και μας είπαν να δίνουμε εξετάσεις στη σχολή. Ποια σχολή? Του Εθνικού Θεάτρου και τα λοιπά. Και του λέω του φίλου μου, ρε εσύ, καθόμαστε για πλάκα να δώσω κι εγώ. Για πλάκα δηλαδή, ξεκίνησε. Η μόνη μου εμπειρία μέχρι τότε ήταν κάποιες παραστάσεις που είχα συμμετάσχει στο σχολείο και την είχα, πώς το λένε, μια καθηγήτρια που είχαμε και εδώ στην ευθύνη μιας παράστασης ολόκληρης, να τη στήσω, να την προχωρήσω και να την κάνουμε πράξη. Και έτσι εκείνη τη λόξα είχα μόνο, δεν είχα τίποτα άλλο. Αλλά αυτό μου έκανε κάτι εκείνη την ώρα. Όλα αυτά τα παιδιά έρχονται να γίνουν ηθοποιοί. Μιλάμε για 600 παιδιά και παραπάνω. Έτσι. Και μπαίνετε μέσα στο Εθνικό? Ναι, και δεν λέω συγγνώμη, λέω γιατί δεν έχω πάρει τα χαρτιά μου εγώ ακόμα να γραφτώ και έτσι με αφήσανε. Παιδιά, πέρασα και μπαίνω μέσα και είναι πάνω σε ένα παράθυρο δίπλα, κάτι χαλιά που περιμένω κάτω. Ένας είπε, τι θέλει, μου λέει. Έλα πάνω. Και ανεβαίνω και αυτός ήταν ο διευθυντής της σχολής, ήταν ο Στέλιος Βόκοβιτς, ένας πρωταγωνιστής του Εθνικού Θεάτρου, διευθυντής της σχολής και δάσκαλος της Υποκριτικής, με τον οποίο αποτέλεσε τον πνευματικό μου πατέρα πολύ γρήγορα και ήταν ένας άνθρωπος που με επηρέασε πάρα πολύ. Και μου είπε, δεν γίνεται να δώσεις εξετάσεις τώρα που σου ήρθε. Πώς σου ήρθε? Γιατί δεν έχεις ετοιμάσει τα χαρτιά σου, θα έρθεις του χρόνου. Λέω του χρόνου, ναι. Και τι θα κάνουμε μέχρι του χρόνου? Να έρθεις να παρακολουθείς τη σχολή, να πάρεις την εμπειρία. Αν δεν σ' αρέσει κιόλας ή δεν θέλεις. Και έτσι πήγα ακροατής την πρώτη χρονιά. Σε πρώτη επαφή με το θέατρο. Και μαγεύτηκα. Δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ, αφού κάθε τόσο ήμουν έτοιμος να σηκωθώ. Λέω, να μπω μέσα. Κάνω κι εγώ. Τέλος πάντων τη δεύτερη χρονιά πήγα, έδωσα, πέρασα και τις δεύτερες εξετάσεις, γιατί ήταν 2 φάσεις εξετάσεων. Οι γονείς σας... Και εγκαταστάθηκα στη δραματική σχολή κυριολεκτικά. Δηλαδή στο σπίτι μου πήγαινα μόνο για έναν ύπνο και έφευγα αμέσως. Δίνατε ψυχή. Από το πρωί σε πρόβες, σε διδασκαλίες.
Και μπήκα σε έναν τορό εντελώς διαφορετικό, που η προηγούμενη μου ζωή ήταν σαν να μην υπήρξε. Σαν να μην υπήρξε ποτέ. Δεν μου έμεινε καμία επιρροή έτσι, ούτε κάτι τα ηλίκια και κάτι αυτά που σαν πιτσιρικάς ήμουν και ιδιαίτερα εύθυκτος, ας πούμε, γιατί έτσι είχα μάθει από το σπίτι μου. Αλλά όλα αυτά φύγανε, εξαφανιστήκανε, μου ήρθε μια ψυχική ισορροπία η οποία με άφηνε ελεύθερο να παρακολουθώ αυτό το μαγικό πράγμα που μου συνέβαινε. Και έτσι αφοσιώθηκα ολοκληρωτικά εκεί και αυτό αποτέλεσε τον τρόπο της ζωής μου όλα αυτά τα 55 χρόνια που ασχολούμαι με το θέατρο. Όταν ανακοινώσατε στους γονείς σας ότι θα γίνετε ηθοποιός, ανακοινώσατε στους γονείς σας ότι θα γίνετε ηθοποιός, πώς το πήρανε? Οι γονείς μου είναι δύο γνωστών, έτσι. Ο πατέρας μου, ο οποίος ήταν παντελώς αρνητής, και η μάνα μου, η οποία το δέχτηκε, αλλά δεν μπορούσε να το αποδεχτεί φανερά. Δεν μπορούσε να το χαρεί φανερά. Να πει, αγόρι μου, ό,τι διάλεξες να γίνεις, ξέρω εγώ. Μου το έλεγε όταν ήμασταν μόνοι μας. Εγώ, να ξέρεις, είμαι κοντά σου. Αλλά να το πάρεις στα σοβαρά. Τι όμορφο. Ο πατέρας μου, επειδή μας έπαιρνε από μικρά παιδιά, από 6 ετών μας έπαιρνε στη δουλειά του. Ο πατέρας μου ήταν ψυκτικός μηχανικός, δούλευε στα καράβια και στα πλοία. Όταν στον Πειραιά το λιμάνι γύρω-γύρω ήταν όλο καρβουνιάρικα. Ακόμα ούτε προβλήτες είχε, ούτε τίποτα. Την δεκαετία του 50 τώρα που σου λέω. 59-60 ας πούμε. Που ήμουν 6-7-8 χρονών. Και μας έπαιρνε στη δουλειά. Σαββατοκύριακα δούλευε και τα Σαββατοκύριακα. Και μας έμαθε, έκανε αγωγούς, περνούσε αγωγούς που περνάγανε εξαερισμοί από μέσα, ας πούμε. Με γαλβανισμένη λαμαρίνα, στράτζες, πράγματα αυτά, μουτζουροδουλειά. Μουτζούρα τη λέγαμε εμείς. Καλή δουλειά ήταν, μάθαμε, έπιανε το χέρι μας να δουλεύουμε τα εργαλεία, ο αδερφός μου ακόμα περισσότερο από μένα, αλλά και εγώ. Ο αδερφός μου έγινε, πώς να το πούμε, μάστορας, εγώ έκανα μαστοράκι. Την πήραμε τη δουλειά, την ξέραμε, μπορούσαμε να το κάνουμε και δεν ήταν δυσάρεστη, αλλά εγώ δεν ήθελα. Και όταν του είπα, θα σταματήσω, δεν θα ακόμα δουλεύω, θέλω να πάω να δω λίγο θέατρο. Πώς μου λέει. Δεν αντέδρασε, ας πούμε, βία, ότι όχι δεν θα πας. Αλλά με κόφτω λαιμό σου, κάνει ό,τι θέλεις, από μένα καμία βοήθεια δεν έχει. Δηλαδή λέω ότι μου κόβεις και το χαρτζηλίκι. Και βέβαια, τι χαρτζηλίκι ρε. Δεν ήταν χαρτζηλίκι αυτό. Πληρωνόσουν γιατί δούλευες. Τώρα δεν θα δουλεύεις και πληρώνεσαι. Πού το έχεις γραμμένο. Έφυγα, πήγα σε ένα φίλο που είχε τουριστικές μονάδες, κάτι κάμπινγκ, κάτι μικρά ξενοδοχεία. Το ξενοδοχείο Καβούρη ήταν μέτοχος και πήγα και δούλεψα εκεί. Έβγαζα τα μεροκάματα. Η σχολή δεν είχε δίδακτρα και γι' αυτό τη διάλεξα, επειδή ήταν δωρεάν. Λέω, πάμε πληρώσω. Αυτό αν το έχω, το έχω και θα γίνω. Αν δεν το έχω, δεν θα γίνω. Πάω να πληρώσω για να γίνω, δεν πάω σε ιδιωτική. Και έτσι λοιπόν έγινε αυτό. Αυτά ήταν τα πράγματα και η αντίρρησή του κράτησε 18 χρόνια. Μετά από 18 χρόνια ήρθε στο θέατρο να με δει, αφού κάποιοι φίλοι του λέγανε ρε σπουδαίος ο γιος σου, ρε, πήγαμε και είδαμε την παράσταση αυτή. Σπουδαίος ρε, πολύ ωραίος. Από 18 χρόνια μετά. Και έγινε σε ντροπή που του λέγανε οι φίλοι του, ανθρώπους που τους πίστευε, που δούλευε μαζί τους, ότι με έχουν δει. Και αυτό έλεγε ναι, τον είδατε τον αλίμονας, τον είδε ο πατέρας του. Και ένωσε άσχημα. Και κάποια στιγμή μου είπαν είναι ο πατέρας σου στην πλατεία. Λάθος κάνετε. Ρε είναι ο πατέρας σου στην πλατεία. Ρε λάθος κάνετε. Δεν έχει το πατέρα από το θέατρο. Και όμως ήταν κάτω. Και πώς νιώσατε? Και βγαίνοντας από το θέατρο το βράδυ, με περίμενε, μ' αγκάλιασε, έβαλε τα κλάματα, ξέρω εγώ. Αλλά εγώ πια ήμουνα 36 χρονών. Και ήμουνα ηθοποιός του Εθνικού Θεάτρου 10 χρόνια. Να. Και βέβαια έπαιζα πράγματα ωραία, με μεγάλο ρεπερτόριο, σπουδαία κτλ. Δεν θέλατε να έρθει ο πατέρας σας και νωρίτερα? Εγώ, πάρα πολύ. Αλλά τη στιγμή που ήξερα την άρνησή του για την επιλογή μου, επειδή τον ήξερα σαν χαρακτήρα, δεν ήθελα να τον βιάσω. Έλα να με δει το θέατρο μια φορά, ας πούμε. Του έλεγε η μάνα μου, δεν τρέπεσαι βρε, δεν τρέπεσαι βρε, πάνω το παιδί. Το παιδί σου μπήκε στα περιοδικά βρε, δίνει συνεντεύξεις, βλέπεις. Τι παριστάνεις τώρα, αυτό το καπρίτσιο σου κρατάς ακόμα. Γιατί μετά από κάποια χρόνια ξεταρέψει η μάνα μου και του μίλαγε.
Και ήρθε μόνος του μετά από 18 χρόνια. Είναι συνυφασμένη η ζωή ενός ηθοποιού με την τέχνη του? Μπορεί να ζήσει ένας ηθοποιός χωρίς θέατρο? Εγώ δεν μπορώ. Εσείς? Δεν μπορώ να απαντήσω εκ μέρους όλων. Γιατί είναι πάρα πολύ... ακούω την Κάτια μου, την αγαπημένη τη Δανδουλάκη τώρα, η οποία σε μια συνέντευξη έλεγε όχι, δεν θέλω να πεθάνω εγώ πάνω στη σκηνή, δεν έχω αυτή τη λόξα, αλλά θέλω να είμαι όσο μπορώ και θέλω να είμαι καλά, να είμαι πάνω στη σκηνή. Αλλά να πω ότι ο Άγλο με βρει πάνω στη σκηνή, όχι, δεν θέλω τέτοια πράγματα. Είναι άλλοι οι οποίοι λένε εγώ αν δεν πεθάνω στο σανίδι δεν φεύγω από το σανίδι, είναι άλλοι που πεθαίνουν πάνω στο σανίδι αλλά πεθαίνουν και στην πιάθα, είναι άλλοι οι οποίοι πέρασαν πολύ ωραία ζωή, αλλά τα τελευταία τους δεν ήταν καλά και καλλιτεχνικά και στη βιοπορία τους, το βιοπορισμό τους, αλλά και άλλοι οι οποίοι έφτασαν σε μεγάλα επίπεδα δόξας, φήμης και τα λοιπά και γκρεμίστηκαν γιατί κάτι δεν πήγε καλά στο τέλος. Όλα αυτά μπορούν να σε επηρεάσουν, αλλά τίποτα δεν επιλέγω ως αυτό θα ήθελα να μου γίνει. Αυτό θα ήθελα να μου συμβεί. Δεν μπορώ να το πω. Αλλά μπορώ να πω εκ του ασφαλούς ότι δεν μπορώ να ζήσω χωρίς το θέατρο. Μπορώ να ζήσω χωρίς την τηλεόραση, χωρίς ίσως τον κινηματογράφο. Το ραδιόφωνο μου αρέσει πάρα πολύ και θα ήθελα να μπορώ να το έχω. Αλλά χωρίς το θέατρο δεν μπορώ να ζήσω. Τι είναι αυτό που σας δίνει το θέατρο και το θέλετε στη ζωή σας? Το θέατρο είναι πολλά πολύ? πράγματα. Το θέατρο είναι μόρφωση, το θέατρο είναι εκπαίδευση, το θέατρο είναι ύπαρξη, συνείδηση. Περιέχει μέσα του στοιχεία ιδανικά. Στοιχεία τα οποία αξιολογούν και αξιοκρατούν τον άνθρωπο. Στοιχεία όπως η αλληλεγγύη, όπως η ενσυναίσθηση, όπως το δώσιμό σου σε κάτι, σε ένα ρόλο. Με την ίδια ζέση μπορείς να δοθείς στην ανάγκη ενός ανθρώπου. Το ίδιο πράγμα μπορεί να σου συμβεί σε ένα γεγονός της ζωής δυσάρεστο, γιατί τα ευχάριστα περνάνε εύκολα και συχνά φεύγουν γρήγορα από τη μνήμη μας, αλλά τα δυσάρεστα είναι η εμπειρία, τα δυσάρεστα μένουν. Δεν είναι εύκολο να φύγουν από πάνω σου και αυτό αποτελεί την εμπειρία σου. Αυτές είναι οι εμπειρίες της ζωής ενός ανθρώπου και οι εμπειρίες είναι ένας πλούτος για τον ηθοποιό, είναι μια αποθήκη του, είναι το μυστικό του δωμάτιο, είναι από εκεί που ανασύρει το οποιοδήποτε συναίσθημα δεν το έχει εκείνη τη στιγμή και ο ρόλος το χρειάζεται. Είναι μια μελέτη ιδιαίτερη, είναι μια επικοινωνία εσωτερική, εμένα με τον εαυτό μου, εμένα του ηθοποιού με τον εαυτό του. Να ψαχτεί, να βρει τι έχει από αυτά που ο ρόλος χρειάζεται. Δεν θα ξεχάσω ποτέ λόγια των δασκάλων μου, τον Αλέξη το Μηνωτή δεν τον είχα δάσκαλο να μου διδάξει, αλλά διδάχτηκα από αυτόν παίζοντας μαζί του πάνω στη σκηνή. Και αυτό είναι μια επιπλέον διδασκαλία, γιατί παίρνεις άμεσα το αποτέλεσμα της σπουδής εκείνου. Ο Μηνωτής λοιπόν, επειδή ήταν και σκηνοθέτης μας σε πολλές δουλειές, μου δίδαξε 3 πράγματα. 3. Ένα πράγμα σε 3. Ο ηθοποιός δεν χρειάζεται κανέναν άλλον παρά μόνον τον καλό του εαυτό. Και όταν λέμε τον καλό του εαυτό, εγώ προσωπικά, έλεγε ο ίδιος, εννοώ να είναι υγιής, ψυχήτε και σώματι. Τότε είναι έτοιμος να αντιμετωπίσει το έργο και το ρόλο. Αυτό αντιμετωπίζει ο ηθοποιός. Ούτε το σκηνοθέτη αντιμετωπίζει, ούτε το κοινό, ούτε στο κοινό οφείλει την ύπαρξή του. Άρα το κοινό πρέπει να το ευχαριστεί. Όταν εμφανίζεται μπροστά του, πρέπει να είναι έτοιμος να το ευχαριστήσει. Και δεν ευχαριστούμε το κοινό μόνο με το γέλοτα, αλλά τον ευχαριστούμε ακόμα και να τον κάνουμε να δακρύσει από βαθιά συγκίνηση. Έλεγε λοιπόν ότι κάνεις 3 αναγνώσεις. Μία ανάγνωση διαβάζεις το έργο. Μία δεύτερη ανάγνωση μετά από κάνα 2 μέρες. Όταν λέμε όμως διαβάζεις το έργο, συγκεντρώνεσαι εκεί για να διαβάσεις το έργο. Δεν διαβάζεις το έργο και σου λέει τα σουλή, τι είναι ρε μανά, ξέρω εγώ. Μπορείς να πεταχτείς με αυτό, όχι τώρα δεν μπορώ γιατί διαβάζω. Το χάσες. Όταν λέμε διαβάζεις το έργο, είσαι εσύ, το βιβλίο και ένα δωμάτιο, ένα φως συγκεντρωτικό και διαβάζεις το έργο. Αφού διαβάζεις το έργο λοιπόν μία φορά,
Μετά από κάνα 2 μέρες που κάτι θα έχει καταλαγιάσει μέσα σου από αυτό που διάβασες, ξαναδιαβάζεις το έργο διαβάζοντας το ρόλο σου μέσα στο έργο. Τι κάνεις εσύ μέσα αυτό το έργο, πόσο ενδιαφέρον είναι, πώς μπορείς να το κάνεις, όχι ακόμα λεπτομερώς, σαν ιδέα. Τελειώνει και αυτό. Πάει η δεύτερη ανάγνωση. Μετά από 4-5 μέρες, όπου θα έχεις σκεφτεί πολύ το ρόλο σου μέσα στο έργο που έχεις διαβάσει καλά από την πρώτη ανάγνωση, θα διαβάσεις μια τρίτη φορά το έργο, βλέποντας το ρόλο σου σε σχέση με τους άλλους ρόλους. Τι κοινωνείς εσύ μες στο έργο, τι θα επικοινωνήσεις στον κόσμο μέσα από την παράσταση, τι θα πάρει ο κόσμος από αυτό που θα κάνεις, ποια είναι τα κορυφαία σημεία του ρόλου σου. Υπάρχουνε ή δεν υπάρχουνε. Πρέπει να υπάρξουνε για να κάνεις και τη βιρτουοζιτέ σου. Δεν υπάρχει λόγος. Δεν είναι ο σκοπός να κάνουμε βιρτουοζιτέ. Είναι να παίξουμε το ρόλο. Μερικές φορές ακούμε, καλά ο τάδε δεν έπαιξε το ρόλο, έγινε ο ρόλος. Αυτό είναι λάθος. Κανένας δεν πρέπει να γίνεται ο ρόλος. Ήρθε ο Μπρέχτ αρκετά αργότερα και είπε κάτι το οποίο οι αρχαίοι τραγικοί, ο Εσχύλος, ο Σοφοκλής, ο Ευρυπίδης, το έχουν κάνει από τότε. Τι έχουν κάνει. Είχαν τον υποκριτή, τον ηθοποιό, αλλά σκεπασμένο το πρόσωπό του από ένα προσωπείο. Από μια μάσκα. Της τραγωδίας ή της κωμωδίας. Δεν φαινόταν το πρόσωπο του ηθοποιού. Φαινόταν η μάσκα. Όταν έπαιζε τραγωδία, κρατούσε πάντοτε αυτή τη μάσκα. Τη μικροκουνούσε αναλόγως με το αίσθημα και την έκφραση που ήθελε να αποδώσει. Αυτό είναι η περίφημη αποστασιοποίηση που έφερε ο Μπρέχτ αργότερα. Εσάς, τι έργα σας αρέσει να παίζετε? Τι έργα? Τι έργα σας αρέσει να παίζετε, προτιμάτε να παίζετε στο θέατρο? Υπάρχει στο θέατρο μια κατάταξη θεατρικών ειδών. Τα έργα κατατάσσονται, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε κωμωδίες, δράματα, αστικά δράματα, επικά έργα, επικά δράματα, ποιητικά έργα, πρόζας, απλής δηλαδή ομιλούσας γλώσσας, και αφήνω τελευταία την Αττική κωμωδία του Αριστοφάνη και την τραγωδία με μια λέξη, το αρχαίο δράμα με μια σύνθετη λέξη που τα περιλαμβάνει και τα δύο. Για μένα η τραγωδία είναι η πεμπτουσία της θεατρικής τέχνης. Και είναι αυτή γιατί διέπεται από ποιητική μορφή κειμένου και από μεγαλειώδεις πράξεις. Οι πράξεις αποβαίνουν να είναι μεγαλειώδεις γιατί δεν συμβαίνουν ανάμεσα σε ανθρώπους. Συμβαίνουν ανάμεσα σε θεούς και ανθρώπους. Η ιδιοποιώς διαφορά της τραγωδίας με την οποία συγκρούονται οι περισσότεροι νέοι σκηνοθέτες, κακός. Διάβασμα είναι υπόθεση. Καλό διάβασμα, αυτό που έλεγε ο Μηνωτής. Σωστό, καλό διάβασμα. Εάν εσύ διαβάζεις το έργο για να έχεις την ευθύνη μιας παράστασης, θα το διαβάσεις με άλλο τρόπο από τον ηθοποιό. Αλλά τον ηθοποιό να τον αφήσει να διαβάσει το ρόλο του. Εάν ο ηθοποιός διαβάσει το ρόλο του καλά, όπως λέγαμε προηγουμένως, τον τοποθετήσει με το ΑΒΓ της ανάγνωσης που αναφερθήκαμε πριν, δεν είναι καμία ανάγκη να του δείξει εσύ τίποτα. Και δεν είναι η δουλειά σου. Είσαι διδάσκαλος υποκριτικής? Όχι. Είσαι σκηνοθέτης. Τι κάνει ο σκηνοθέτης? Έχει την ευθύνη μιας παράστασης. Την ευθύνη του ρόλου πρέπει εσύ ο ίδιος να μάθεις τον ηθοποιό, να τον πείσεις ότι είναι και αυτός. Ο ηθοποιός. Κανένας σκηνοθέτης δεν λέει θα πάρω εγώ αυτόν εδώ για να στον κάνω να παίξει έναν Άμλετ. Για να πάρεις έναν για να παίξει τον Άμλετ θα πρέπει να έχει το 50% του Άμλετ ήδη αυτός. Από εμπειρία, από φιασίδι, από γνώσεις, από αυτά, από οτιδήποτε. Δεν μπορεί να τον κάνεις εσύ να παίξει τον Άμλετ άμα δεν έχει κάτι αυτός. Όποιος κι αν είσαι. Αγαπημένο έργο, αγαπημένη τραγωδία, ποια είναι? Ο Ιδίππους Τυραννός. Θεωρώ ότι είναι το πιο άρτιο έργο που έχει γραφτεί ποτέ και ίσως να είναι και το πρώτο αστυνομικό έργο το οποίο δείχνει στον ανακριτή ποια είναι η δουλειά του. Ο Ιδίππους, για να ανακαλύψει ποιος είναι ο ίδιος, έγινε ανακριτής, έγινε εισαγγελέας, έγινε θήτης, έγινε θύμα και στο τέλος όταν τα είδε όλα αυτά και συνειδητοποίησε τι έκανε άθελά του, άρα κάποιοι άλλοι τον βάλανε να τα κάνει. Ποιος με έβαλε? Ο ξαδερφός μου, ο φίλος μου? Όχι. Ο πατέρας μου τον σκότωσα.
Η μάνα μου την παντρεύτηκα και έκανα παιδιά. Ούτε αυτοί με βάλανε, εγώ τα έκανα. Κάποιος άλλος τα έκανε. Απόλλωνα Θεέ μου, γιατί μου το έκανες αυτό. Αυτή τη θεοκρατική άποψη, η οποία κυριαρχεί στον Αισχύλο περισσότερο και πολύ λιγότερο στο Σοφοκλή, σχεδόν καθόλου στον Ευρυπίδη, είναι που δεν μπορούν να την κατανοήσουν οι σημερινοί καλλιτέχνες που πάνε να καταπιαστούν με το να ανεβάσουν μια τραγωδία στην Επίδαυρο. Έτσι λοιπόν λέει, όχι πάλι με χλαμίδες θα τους ντύσουμε, ας πούμε, να τους βάλουμε μια στρατιωτική στολή και βλέπεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, τον βασιλιά Κρέοντα, τον Ιδίποδα μερικές φορές, να φοράνε, ας πούμε, γερμανικές στολές της κατοχής. Τέτοια γοητεία που έχουν πάθει, να πούμε, με τις στολές των Ναζί, δεν μπορώ να το καταλάβω. Αν τους ρωτήσει και τους ίδιους, φαντάζομαι δεν έχουν απάντηση. Γιατί δεν μπορεί να δώσει την απάντηση, γιατί ήταν μεγαλοπρεπής η στολή των Ναζί. Τι να πει, ότι η στολή των SS δεν παίζεται. Η πλήρη στολή των SS με κάτι κόκκινους γιακάδες που ανοίγουν εδώ με τα αυτά και τα λοιπά. Παλτά, ας πούμε, κασμίρια, πανάκριβα και πολύ βαριά ρούχα και τα λοιπά. Γιατί γοητεύονται από όλο αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Και δεν θέλουν τη χλαμίδα, ας πούμε, που είναι ένα αραχνοήφαντο τσιτάκι που το ρίχνεις επάνω σου και κρέμεται ένα κουρέλι. Και είναι της εποχής. Η κάθε εποχή πρέπει να αντανακλά το ύφος της και πρέπει να διδάσκονται οι επόμενες εποχές από το τι έλεγε εκείνη η εποχή, για να δούμε, κρατάμε κάτι από αυτό σήμερα. Και τότε θα καταλάβουμε ότι τα κρατάμε όλα. Την πρώτη σας φορά στο θέατρο, την πρώτη στιγμή που πατήσατε το πόδι σας πάνω στο σανίδι και παίξατε ένα ρόλο, ποια ήταν? Τη θυμάστε? Τη θυμάμαι γιατί ήταν εντελώς ξεχωριστή. Εμείς είχαμε ένα προνόμιο στη Σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Και τα αγόρια και τα κορίτσια, τα καλοκαίρια, οι σκηνοθέτες του Εθνικού Θεάτρου τα χρησιμοποιούσαν για το χορό της τραγωδίας ή της κωμωδίας, όπου εκείνη την εποχή το Εθνικό Θέατρο μονοπολούσε το Φεστιβάλ Επιδαύρου. Κανένα άλλο συγκρότημα δεν έμπαινε μέσα στην Επίδαυρο. Αυτό έλαβε χώρα μέχρι το 1975 που έγινε, το 1974 που έγινε η μεταπολίτευση. Αλλά το 1974 δεν συμμετείχε επίσης άλλος. Από το 1975 και μετά άρχισαν να συμμετέχουν και άλλα συγκροτήματα. Αρχής γενομένες από το κρατικό Βορείο Ελλάδος, μπήκε πρώτα και το δεύτερο εθνικό θέατρο της χώρας μέσα, το κρατικό θέατρο Βορείο Ελλάδος. Αργότερα ο Σπύρος ο Ευαγγελάτος με το αμφιθέατρό του, όπου υπήρξε προηγούμενα σκηνοθέτης και του κρατικού Βορείου Ελλάδος αλλά και του Εθνικού Θεάτρου. Είχε ανεβάσει τραγωδίες στην Επίδαυρο ως σκηνοθέτης του Εθνικού Θεάτρου. Και αργότερα μπήκε και ο ΘΟΚ, ο Θεατρικός Οργανισμός Κύπρου, και διάφορα άλλα συγκροτήματα που αρχίσαν να μπαίνουν σιγά σιγά, μέχρι που σήμερα μπαίνει όποιος θέλει. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, όποιος θέλει κάνει ένα αίτημα και ανάλογα με το αυτό του μπαίνει. Και εσείς τότε ξεκινήσατε από την Επίδαυρο? Το λέω αυτό γιατί την πρώτη φορά που πάτησα το πόδι μου στην Επίδαυρο ήταν η συμμετοχή μου στο χορό του Αγαμέμνονα, στα σκηνοθεσία Τάκη Μουζενίδη. Παίχτηκε ολόκληρη η τριλογία, γιατί η Ορέστια που περιέχει τον Αγαμέμνονα, τις Χοηφόρες και τις Ευμενίδες είναι η μοναδική τριλογία, γιατί έτσι ήταν η τραγωδία. Ήταν τριλογίες, ήταν 3 έργα και μάλιστα και ένα τέταρτο που λεγόταν σατυρικό δράμα. Το μόνο σατυρικό δράμα που δεν ξέρουμε σε ποια τριλογία ανήκει είναι ο Κύκλοψ, και σε αυτό έχω παίξει. Λοιπόν, σε σκηνοθεσία του Σπύρου του Ευαγγελάτου. Η πρώτη φορά λοιπόν αυτή, το 1972, με την πρώτη παράσταση των Επιδαυρίων που ανοίχτηκαν τότε με τον Αγαμέμνονα του Αισχύλου, σε σκηνοθεσία Τάκη Μουζενίδη, Αγαμέμνονα το Βασίλη Κανάκη και Κλητεμίστρα, η μεγάλη μου δασκάλα και φίλη Μέρη Αρώνη. Η συγκίνησή μου ήταν τέτοια που σταμάτησε το βήμα μου. Η ορχήστρα της Επιδαύρου είναι το στρογγυλό που κινείται ο χορός. Έτσι λένε ορχήστρα. Και έχει χώμα. Γύρω όμως από το χώμα υπάρχει το περίφημο μαρμαράκι, όπως το λέγαμε εμείς οι παλιοί της Επιδαύρου. Γιατί έχω την τιμή τώρα να μπορώ να το πω αυτό. Μόλις πάτησα το πόδι μου στο μαρμαράκι πριν το επόμενο βήμα πατήσει το χώμα, ενώ το είχα πατήσει πολλές φορές στις πρόβες, έτσι. Εκείνη την ημέρα είχε θεατές, ήταν που με ακινητοποίησε. Ακινητοποίησε και
τρέχανε βρύσες στα μάτια μου από τη συγκίνηση και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν πρόκειται να το ξεχάσω ποτέ. Γιατί πέρασε μέσα μου ένα μεγαλείο, όταν είδα τους ηθοποιούς ντυμένους με τα κοστούμια τους, τα οποία ήταν υπέροχα κοστούμια του Διονύση του Φωτόπουλου, εκπληκτικά κοστούμια και ένα σκηνικό το οποίο ήταν απόλυτα συνδεδεμένο με τα αρχαία που είχαν μείνει εκεί. Δεν ήταν κάτι παράτερο και κάτι δεν ξέρω τι. Που δεν κολούσε, ας πούμε. Που σήμερα, ας πούμε, ξέρω εγώ τι, πας στην Επίδαυρο και βλέπεις 2 παραθυρόφυλλα και 4 τζάμια δίπλα στις αρχαίες κολόνες και λες, τι είναι αυτά. Ο μεγάλος Τσαρούχης κάποια στιγμή βλέποντας μια κωμωδία από κάποιο συγκρότημα, δεν ξέρω ποιο, λέει, θέλω να ανέβω πάνω, γιατί ήταν λίγο τσιφδός ο Γιάννακης, θέλω να ανέβω πάνω στο ηλεκτροδοκείο από ψηλά να δω τη ροχίστρα. Ανέβηκε λοιπόν, είδε τι φόρτωμα είχε εκεί πάνω, χαλιά, τσαρούχια, φρούτα, αγορές, λαϊκή αγορά, τα πάντα, σε ένα έργο που ήταν η Αχαρνής και παρουσία στην αγορά. Δεν φαινόταν ούτε ίχνος χώματος της ορχήστρας, είχε καλυφθεί όλη. Αν κάνεις αυτό, καταρχήν είσαι χαζός, διότι η ακουστική του θεάτρου υφίσταται από 2 λόγους. Πρώτον από το κύλο λέμε τις κερκίδες, έτσι, το οποίο είναι φτιαγμένο με ένα τέτοιο τρόπο, τα σκαλοπατωτά του καθίσματα, που να ηχεί ο ήχος, να κάνει γκέλα και να ξαναηχεί και να ξαναηχεί. Είναι μεγάλη μελέτη όλο αυτό το πράγμα. Αλλά και κάτω από την ορχήστρα της Επιδαύρου, τα 3 μέτρα βάθος, ήταν τεράστια πιθάρια, το ένα κολλημένο με το άλλο, με παχύ στρώμα δερμάτων από πάνω, για να μην υποχωρήσει από το βάρος του χώματος. Υπήρχαν λοιπόν ένα αντιχείο από κάτω. Εκεί που πατάγαμε εμείς, βέβαια ήταν στα 2,5 με 3 μέτρα χώμα, έτσι. Το χώμα αυτό όμως στην αρχή ήταν ελαφρόπετρα, αργότερα ένα άλλο πιο ελαφρύ χώμα και πάνω το κάνα μέτρο είχε τους 80 πόντους, ας πούμε, για το χώμα, το πραγματικό χώμα της Επιδαύρου. Αυτό είναι ένα μυστικό που δεν το ξέρουν. Τα πιθάρια αυτά, πολλά από αυτά, έχουν σπάσει μετά από τόσα χρόνια και έχουν χαλάσει. Υπάρχουν όμως κάποια που ζουν. Αυτά τα κάποια που ζουν, μόνο εμείς οι παλιοί ηθοποιοί του Εθνικού Θεάτρου τα ξέρουμε που είναι. Γι' αυτό μου πας να καθίσεις από πάνω, γιατί σήμερα παίζουν στην Επίδαυρο όλοι με μικρόφωνα. Και αυτό το θεωρώ τραγικό. Πιο τραγικό και από την τραγωδία που παίζουν. Και ποια ήταν η στιγμή που σας δόθηκε ένας ρόλος που δείξατε πραγματικά τις δυνατότητές σας, τη δουλειά σας, αυτό όλο που είχατε δημιουργήσει? Μπορώ να πω ότι από την πρώτη στιγμή, από τις σκηνές ακόμα που κάναμε ως μαθητές, προκειμένου να δώσουμε τα δείγματα της μελέτης μας στους δασκάλους μας, όταν μας σήκωνε για να κάνουμε τις σκηνές μας, λειτουργούσαν όλα άρτια. Ήταν όλα τέλεια. Ήταν μια μικρή παράσταση. Βέβαια μια παράσταση η οποία δεν είχε, μερικές φορές επένδυση μουσική είχαμε, σε κάτι κασετοφωνάκια γράφαμε σε μια κασετούλα κάτι εμείς που νομίζαμε ότι σαν μουσικό θέμα μπορεί να συνοδέψει τη σκηνή που παίζουμε ή ένα διάλογο που θα ήθελε να χαλεί από κάτω και κάτι τέτοια και βάζαμε. Στοιχειώδη φωτισμό κάναμε γιατί υπήρχαν 5-6-7 προβολείς στη σκηνούλα που παίζαμε εκεί στην αίθουσα. Δεν μπορώ να πω ότι έλειπε κάτι. Απλώς αργότερα πήρε το μεγαλείο της παράστασης που είναι όλα επαγγελματικά. Μετά από όλη αυτή τη διαδρομή στο θέατρο, την αξιοθαύμαστη διαδρομή στο θέατρο, ήρθε και η τηλεόραση στη ζωή σας. Η μετάβαση από το θέατρο στην τηλεόραση πώς ήτανε? Δεν μου ήταν εύκολη, με την έννοια ότι πολλές φορές άκουσα κάποιους τηλεσκηνοθέτες να μου λένε μην παίζεις θεατρικά. Και κάποια στιγμή εκνευρίστηκα. Εσείς φέρνατε στοιχεία από το θέατρο στην τηλεόραση. τηλεόραση. Και λέω σε έναν, τι εννοείς? Τι θες να πεις μην παίζω θεατρικά? Πώς να παίξω? Πώς είναι το τηλεοπτικό παίξιμο? Ναι. Μου λέει πιο απλά. Σας δυσκόλεψε? Τα λέω λοιπόν πιο απλά. Ναι, μου λέει, αλλά ακόμα πιο απλά. Λέω ακόμα πιο απλά, θα φέρω τον εαυτό μου από το σπίτι μου, θα τον βάλω μπροστά στην κάμερα να τα πει. Δεν θα είμαι ηθοποιός. Θες τον Τάσο τον Χαλιά ή το ρόλο που έχω να παίξω? Πες μου, γιατί το πιο απλά ακόμα
δεν είναι το ηθοποιηλίκι, δεν ασκώ την τέχνη μου. Δεν είναι η τέχνη σας, ναι. Ξέρεις ποια είναι η τέχνη μου, τον ρωτάω. Ναι, να τα πεις απλά ρε παιδί μου, όχι αυτή είναι η δική σου τέχνη. Που την έμπαθες δεν ξέρω, αλλά δεν είναι η δική μου. Η δική μου είναι να υποκριθώ. Να παίξω δηλαδή κάτι το οποίο δεν είμαι εγώ. Για να το παίξω αυτό πρέπει να βάλω ένα μέρος του εαυτού μου για να βρει αυτό το μέρος του ρόλου που δεν το ξέρω. Σας δυσκόλεψε αυτό? Αυτό κάνω. Το πιο απλά τι είναι. Ώσπου ένας σκηνοθέτης του οποίου η ειδικότητα ήταν μοντέρ και άκουγε στο όνομα Αντώνης Τέμπος, αν τον έχεις ακουστά. Αντωνάκη μου που κι αν είσαι να είσαι καλά. Λοιπόν, και μου είπε το εξής. Τασούλη μου, θέλω, μου λέει, επειδή αυτό που κάνεις εσύ δεν πάει στον κόσμο. Το παίρνει αυτό εκεί, η κάμερα. Ναι. Αυτή το παίρνει, αυτή το πάει στον κόσμο. Πρέπει να το δώσεις εκεί εσύ. Μην νομίζεις ότι έχει κοινό απέναντί σου, δεν είναι θέατρο εδώ. Όχι, μην παίζεις θεατρικά, δεν είναι θέατρο εδώ. Άλλα λόγια, άλλο μήνυμα. Όχι ότι με βλάκας και δεν κατάλαβα τι έλεγε. Ή ότι έλεγε αυτός μια ξυπνάδα πάρα πολύ δύσκολη. Είναι και ο τρόπος που το λέει. Δεν συμφωνούσα και αντιδρούσα. Τι θα μην παίζει θεατρικά, ρε. Ναι. Και πού το λες? Δεν την πας εσύ την κουβέντα, δεν πας εσύ το ρόλο στο κοινό. Εδώ το κοινό τον πάει η κάμερα το ρόλο σου. Εσύ παίξε για την κάμερα. Άρα δηλαδή να λογιάσω την κάμερα το θεατή μου. Ναι, την κάμερα να λογιάσει θεατή σου. Για να γίνει αυτό, καταρχήν δεν μπορεί να κοιτάς την κάμερα συνέχεια και να λες την κάμερα, γιατί πρέπει να έχεις την αίσθηση ότι υπάρχει στην πλατεία σου ένας και μόνο θεατής. Ένας. Και απευθύνεσαι σε αυτόν. Άρα και εκεί να κοιτάω, πρέπει εκεί να πηγαίνει αυτό που λέω. Γιατί δεν μπορώ να κοιτάω την κάμερα συνέχεια, δεν κάνει. Έτσι συνειδητοποίησα σιγά σιγά ποια απλούστευση γυρεύεις και ποια κουβέντα είναι αυτή που παίρνει την πρόσα και ακόμα τη μαλακώνει περισσότερο, γιατί η κάμερα έχει τη δύναμη, γιατί υπάρχει και μια ασυνεργασία. Και αυτό το είπα στον Τέμπο και μου λέει δεν γίνεται αλλιώς. Δεν σε ειδοποιεί κανείς ότι σου κάνει κοντινό. Άλλο είναι τώρα που ακόμα παιδιά πάμε τα κοντινά τώρα. Ξέρω και είμαστε και πιο ψηλιασμένοι τώρα. Ακούω εγώ λένε. Εντάξει, ξέρω τώρα πια τι θα πει 30 φακός, θα πει 50 φακός, 75 φακός, εντάξει, δεν ξέρω τώρα πια. Τότε ήταν ξένα. Δεν ήξερα. Λέει βάλει ένα 50 να του κάνουμε το γκρό. Λέω γκρό, τι είναι. Λέει κοίτα τώρα έρχομαι εδώ. Άμα έρθει ένας και σε δείξει εδώ, όπως βλέπαμε τα τεράστια πρόσωπα των μεγάλων στάρ του Hollywood, ας πούμε στην οθόνη την τεράστια, Παναγία, αυτό. Το όμως δεν το ξέρω εγώ πότε το κάνεις. Για να μην παίξω τα μάτια, για να μην κάνω γκριμάτσες, για να μην κάνω τέτοια. Και γιατί να κάνω, γιατί μπορεί ο ρόλος να πει «Πατέρε από εκεί» και να τσαλακωθεί το πρόσωπό μου. Αυτό αν η κάμερα είναι πάρα πολύ κοντά, το αλλοιώνει. Όλο αυτό το πράγμα ζορίστηκα λιγάκι να το μάθω. Όχι ζορίστηκα να το μάθω γιατί δεν μπορούσα να το μάθω, γιατί δεν ήθελα να το μάθω. Γιατί ένιωθα ότι με ξεστρατίζει από αυτό που είναι η κύρια δουλειά μου. Έτσι λοιπόν αποφάσισα ότι θα κάνεις και αυτή τη δουλειά που δεν είναι η κύρια δουλειά σου αλλά έχει πολλά συστατικά της δουλειάς σου και η κύρια δουλειά σου θα είναι το θέατρο. Και έτσι έμεινα βασικά στο θέατρο και η τηλεόραση ήταν για μένα κάτι που ερχόταν και έφευγε. Μπορούσε πρακτικά, όχι υποκριτικά είπαμε, πρακτικά να βοηθήσει έναν ηθοποιό η τηλεόραση και να επηρεάσει και το κομμάτι του θεάτρου? Κυριολεκτικά μπορούσε, διότι είναι ένα μέσο το οποίο σε παίρνει και σε πάει στο ευρύ κοινό, σε πάει στον πολύ τον κόσμο, ο οποίος είτε δεν έχει την απόλυτη δυνατότητα ή την ευκαιρία, γιατί δεν έχεις πάντα την ευκαιρία να έχεις θέατρο δίπλα σου, μόνο τα μεγάλα αστικά κέντρα έχουν. Και ό,τι θαύματος εδώ στον τόπο αυτό, μόνο η Αθήνα έχει θέατρο. Ούτε καν Θεσσαλονίκη δεν έχει, ένα κρατικό θέατρο. Και κάποιους θειάσους που την επισκέπτονται συχνά. Και τις περιοδίες που κάνει ο κόσμος, που κάνουμε εμείς η θείαση, τα διάφορα καλοκαίρια και το χειμώνα ακόμα. Παλιά υπήρχε περίφημη τουρνέ. Έλεγε Θείασος Βαρβάτος με γερά ονόματα. Σε ποιο θέατρο θα είστε, παιδιά? Περιοδία πάμε.
Σε όλη την Ελλάδα. Πάμε περιοδεία. Μεγάλα ονόματα, έτσι. Ο Μακρύς, ο Αυλονίτης, ο Παπαγιαννόπουλος. Και κάνανε περιοδίες, πήγαν έξω. Τώρα γιατί δεν γίνονται αυτά? Γιατί τώρα... Μας νοιάζουν άλλα. Είναι ψηλά ο αμανές τώρα, καταλάβεις. Είναι φτηνιάρικα υποτίθεται πράγματα αυτά. Ή έτσι τουλάχιστον συμπεραίνω εγώ, μιλώντας με συναδέλφους και με παραγωγούς. Έλα ρε, θα κάνουμε το χειμώνα περιοδεία. Ποιος θα βγει με τα χιόνια? Δεν έχει όλη η Ελλάδα χιόνια, βρε, μόνο η Φλόρινα έχει. Κάτσε καλά τώρα να πούμε. Λέμε. Λοιπόν, θέλω να πάμε τώρα στην παράσταση που κάνετε περιοδεία τώρα. Ο παππούς έχει πίεση, κείμενο Δήμητρα Παπαδοπούλου και σκηνοθεσία Χρήστος Τρυπόδης. Σκηνοθεσία του Χρήστου Τρυπόδη, ναι. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, εσείς υποδίεστε εκεί ποιον? Τον παππού. Τον παππού. Ναι, τον παππού, ο οποίος έχει πίεση, αλλά επιδίδεται και στο να δίνει πίεση, έτσι. Δηλαδή, δεν θέλω να πω ότι είναι μια αλληγορική φιγούρα, μια αλληγορική φυσιογνωμία. Είναι ένα πρόσωπο, ας το πούμε, μη ρεαλιστικό, με την έννοια ότι για την Δήμητρα, σαν συγγραφέα, αποτελεί έναν απόλυτο συνδετικό κρίκο μιας σχετικά διαλυμένης οικογένειας, 3 αδερφές οι οποίες έχουν κάθε μια το δρόμο της. Η μία είναι πολύ ελεύθερη με το ερωτική επαφή, με το σεξ, με τους δεσμούς και με τους εραστές που τους αλλάζει τον ένα από τον άλλον, ψάχνοντας να βρει τον εαυτό της όλο αυτό. Η άλλη είναι παντρεμένη, αλλά σε έναν αποτυχημένο γάμο, όπου βρίσκεται με έναν άνθρωπο που είναι πολύ του σεξ και αυτή δεν είναι καθόλου. Της λέει βρίζε, ας πούμε, ξέρω εγώ, ότι μ' αρέσει, αυτή δεν μπορεί να βρίσει. Αυτές οι πτυχές των Ελλήνων γυναικών που είναι διαφόρων διαμετρημάτων, όπως είναι και οι άντρες, και η άλλη είναι μια εργαζόμενη κοπέλα, η οποία έχει λόξα με τη μόδα, θα ήθελε πάρα πολύ να είναι σχεδιάστρια μόδας, αλλά προς το παρόν είναι πολίτρια και κυκλοφορεί πάντα με μια τσάντα, όπου έχει μέσα δείγματα ρούχων κτλ, γυναικείων βέβαια, και συνέχεια με αυτή την τζαντάρα που μπαίνει μέσα, και αυτή δεν έχει βρει το δρόμο της ερωτικά, ας πούμε, και ψάχνεται και αυτή. Είναι η πιο μικρή από όλες, αλλά κάνει και μια υγιεινή ζωή, και την αδερφή της στη μεσαία, που επειδή από το γάμο της δεν είναι ευχαριστημένη, καταφεύγει σε διάφορα χάπια για να μπορεί να ρίμει τα νεύρα της και αυτά κτλ. Της λέει: όχι, δεν κάνει να παίρνεις χάπια κτλ. Θα παίρνεις σκευάσματα τα οποία είναι φυτικά κτλ. Ομοιοπαθητική δηλαδή κτλ. Τέτοια πράγματα, και γίνονται, αυτές είναι οι εγγονές μου. Με αφορμή αυτά τα κορίτσια παρουσιάζεται ένας παππούς κάθε τόσο, τον οποίον φροντίζουν, και μάλιστα η μία προσπαθεί να τον πετάει στην άλλη. Ναι. Αρκετά τον είχα εγώ τον παππού, πάρω τον τώρα. Εγώ πώς θα τον πάρω, δουλεύω, δεν είμαι εδώ στο σπίτι κτλ. Και τέτοια πράγματα, λέει διάφορα φιλοσοφικού τύπου πράγματα ο παππούς, αλλά είναι και ένας παλιός αντάρτης. Γι' αυτό και είναι ακόμα ντυμένος. Αριστερός με άνοια. Ναι, αριστερός με άνοια, ναι. Η οποία άνοια του βγαίνει σε ευχάριστα διαθέσεις. Δεν είναι κανένα αυτό παραιτημένο ραμολί. Είναι ένα ενεργητικό γερόντιο, το οποίο, ας πούμε, μπερδεύεται μέσα στη ζωή τους. Τι κάνεις έτσι, παντρεύτηκες ακόμα, τι κάνεις. Πόπι της λέει, δεν είμαι πόπι, λέει, είμαι φόφη. Συγγνώμη, τέτοια λάθη κάνει. Κατάλαβες, αλλά είναι και αυτός ο οποίος συνέχεια τους λέει ότι πρέπει να ρίξουν το τείχος. Αυτοί δεν αντιλαμβάνονται το πνεύμα του και νομίζουν ότι μιλάει για το τείχος του Βερολίνου. Και του λένε κάθε τόσο, έπεσε το τείχος πια, δεν υπάρχει τείχος. Σταμάτα να πω, ξέρω εγώ. Όχι, βρε, δεν μιλάω για αυτό το τείχο. Τελικά αποκαλύπτεται, το λέει ο γαμπρός της μικρής, γιατί βρήκε και αυτή είχε ένα γκόμενο, ας πούμε, ξέρω εγώ τι. Και αυτός τον αφήνουν συχνά σαν γιατί είναι τεμπέλης. Έχει τελειώσει το Πάντιο Πανεπιστήμιο, αλλά δεν εργάζεται και προσπαθεί να βρει μέσα από ένα καινούριο κόμμα την έκφρασή του. Σκέφτεται να γίνει κομματάρχης, δηλαδή να φτιάξει κόμμα. Και αυτός τον έχει τον παππού και τον πηγαίνει με το αμαξίδιο και αυτός του λέει διάφορα πράγματα. Ο παππούς επεμβαίνει λοιπόν στις ζωές αυτών, ώσπου μπαίνει ένας αστυνομικός μέσα στην υπόθεση, και είναι γιατί κάποια στιγμή τον παππού τον είχαν παρατημένο κάπου, κύλησε το καρότσι του και τον βρήκαν αυτοί. Και έτσι τον φέρουν πίσω
Και εκεί ας πούμε μπλέκεται αυτός μες στην ιστορία, γνωρίζεται με την Πόπη, την πρώτη κοπέλα η οποία έχει τις ανησυχίες αυτές που έχει, γίνονται ζευγάρι, αυτός είναι ένας πολύ καλός άνθρωπος. Πάλι μπαίνει ο παππούς μας και λέει: πού είναι αυτό, τον αφήσατε να φύγει, αυτός είναι καυκαιρία. Πάτε βράδυ, το λέτε να κακηρία του. Επεμβαίνει λοιπόν στη ζωή τους και στο τέλος είναι ο καταλύτης όπου δίνει τη λύση, αν θέλεις, με την έννοια ότι καλά βαδίζει ο κόσμος, αλλά θα πρέπει να γίνει επαναστατικός. Να γκρεμίσει ότι έχουν φτιάξει αστεί και να φτιάξει αυτό που ονειρευόταν και αυτός για το οποίο πολέμησε, για το στρατόπεδο του σοσιαλισμού κτλ. Το έργο διάβασα ότι συγκροτείται από δίπολα. Αναρχική γυναίκα που ερωτεύεται τον αστυνομικό. Ναι. Αριστερός παππούς με άνοια. Ναι, η Δήμητρα προσπαθεί να παντρέψει πράγματα τα οποία ισχύουν που θέλει στην να γίνει αστική μάνα. κοινωνία, αλλά είναι και φανερά, υπάρχουν. Δηλαδή ας πούμε της αρέσει που αναμειγνύει μια αναρχικιά με ένα μπάτσο, όπως τον ονομάζουν και μέσα στο έργο, δηλαδή γι' αυτό τον είπα έτσι. Της αρέσει που ένας κόμενος της μικρής αδερφής ψάχνεται πολιτικά, αλλά ψάχνεται μαζί με κανένα τσιγαριλίκι ή μαζί με κανένα τέτοιο. Δεν τα έχει. Τα έχει και αυτά μέσα στη ζωή του. Αλλά είναι αριστερός. Ψάχνει να βρει ένα κόμμα να τον εκφράζει, ας πούμε. Σας αρέσει? Και η άλλη είναι της εργασίας άτομο που βγαίνει στον δρόμο και πλασάρει ρούχα. Και η άλλη η οποία ζει σε έναν δυστυχισμένο γάμο όπου κατάφερε ένα θανατηφόρο κατά την άποψή της χτύπημα στον άντρα της, γιατί δεν τον ανεχότανε, που την είχε αγκαλιάσει και προσπαθούσε να τη βιάσει και του φέρε το πολύφορο στο κεφάλι, ξέρω εγώ, ένα πορτατίφ, και νόμιζε τον σκότωσε. Αυτόν βέβαια βάζει ένα λογοπαίγνιο μέσα η Δήμητρα, αυτόν τον λένε Παναγούλη και χρησιμοποιούν μόνο το επίθετό του. Είναι ο προπονητής Τάσος Παναγούλης, το οποίος από τότε που το κατάφερε το χτύπημα τον παράτησε αυτή αιμόφυρτο και έφυγε, δεν ξέρω τι έγινε, και ακούγεται ότι σώθηκε ο προπονητής που ήταν αιμόφυρτος, τον βρήκανε και τα λοιπά, ο Τάσος Παναγούλης, και λέει αυτή που είναι στην αδερφή της στο σπίτι, ακούει το άντρα της, δεν τον σκότωσε, και λέει ο Παναγούλης ζει, και ο μπάτσος είναι μπροστά και ακούει, τι ζει, λέει, Χριστιανή μου, ο Παναγούλης είπε ήταν εδώ 45 χρόνια. Υπάρχει αυτά τα πώς το λένε, της κωμωδίας, ας πούμε, της φάρσο κωμωδία. Σας αρέσει η κωμωδία να έχει πολιτικό σχόλιο, να είναι πολιτικοποιημένη, ή όταν αντλεί περιεχόμενο από την ίδια της την τέχνη? Η κωμωδία που δεν έχει πολιτικό σχόλιο δεν είναι κωμωδία. Ή όταν λέω πολιτικό εννοώ και κοινωνικό, έτσι. Δηλαδή, γιατί αυτή αν η κωμωδία υπάρχει, κάνει. ας πούμε, αυτό που λέμε μια κωμωδία καταστάσεων, σημαίνει ότι κάποιοι άνθρωποι ζουν κάποια πράγματα, ζουν μια μορφή ζωής. Οποιαδήποτε. Φτωχοί, αστικοί, πλούσια, αριστοκρατικοί, βασιλικοί, ζουν κάτι, ρε παιδί μου. Και μέσα από αυτό που ζουν, όπου η ζωή έχει και τα έτσι και τα αλλιώς και μπορεί να συμβούν ανά πάσα ώρα και στιγμή, πορεύεται μία κατάσταση. Η κατάσταση αυτή έχει και τα γελία της, τα ευτράπελά της, έχει και τα σοβαρά της, έχει και τα αυτά της. Όταν αυτή λέγεται κωμωδία καταστάσεων. Έτσι, για να τα τοποθετούμε και σαν... Το άλλο είναι φάρσα. Το άλλο, το οποίο έχει τα συνεχή αστεία, το ένα μετά από το άλλο, παθαίνουν διάφορες γκάφες δηλαδή οι ηθοποιοί. Αυτή είναι η φάρσα. Είναι κωμωδία, αλλά είναι φάρσα. Δηλαδή δεν είναι ανάγκη να ψάξει μια υπόθεση μέσα. Είναι κάποιοι άνθρωποι που παθαίνουν κάποια πράγματα. Τα πράγματα αυτά κατά κανόνα έχουν γελία. Πώς θα δεις τώρα κάποια βιντεάκια μέσα στο YouTube, μέσα στο αυτό, που είναι διάφορα ευτράπελα, αλλά είναι και τραυματισμοί. Μέσα αυτά κάποια γλιστράει και σπάει το κεφάλι της. Αλλά γελάς επειδή γλίστησε και τι χάσει, πώς έπεσε. Έτσι. Λοιπόν, τέτοιο πράγμα είναι η φάρσα. Αλλά δεν έχει μια αρχή και ένα τέλος. Δεν έχει καταστάσεις που ζούμε. Είναι ευτράπελα που ζούμε. Το ένα μέσα από το άλλο. Αυτή την κωμωδία δεν την πολύ συμπαθώ. Αλλά μου αρέσει να την παίζω. Μου αρέσει γιατί είναι ένα ελεύθερο. Το έργο της Δήμητρας, το παππούς εκεί πίεση, είναι και το ένα και το άλλο. Αυτό. Είναι μια μίξη η οποία είναι πάρα πολύ καλή. Και η Δήμητρα είναι ιδανική στο να συγγράφει τέτοια πράγματα. Είναι ιδανική. Έτσι το διασκεδάζουμε, το περνάμε πολύ ωραία το πράγμα. Πώς βλέπετε το κοινό σε αυτή την παράσταση? Τους αρέσει, ας πούμε, μια κωμωδία που να τσιγκλάει? Ναι.
Το βλέπουμε με μεγάλη ευχαρίστηση και μάλιστα επειδή το έργο έχει πολύ βομολογία μέσα. Πολύ όμως, πάρα πολύ. Δηλαδή πέραν του δέοντος και πέραν του μέτρου. Ανά πάσα ώρα και στιγμή. Δηλαδή, ειδικά η αναρχικιά μιλάει πολύ πρόστιχα συνέχεια. Λοιπόν, εγώ το φοβόμουν αυτό. Ήταν ο Τάσος Χαλκιάς. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Περιοδεία σε όλη την Ελλάδα με το έργο. Με το έργο Παππούς έχει πίεση της Δήμητρας Παπαδοπούλου σε σκηνοθεσία του Χρήστου του Τρυπόδη, που είναι και ο παραγωγός αυτής της δουλειάς, και βρίσκομαι ευτυχέστατα πάνω στη σκηνή, με τον Κώστα τον Αποστολάκη, με τον Άρη τον Αντωνόπουλο, με την Φωτεινή Μοξεβάνη, με την Μαριλού Κατσαφάδου και με την Σίλβια Δελακούρα. Κύριε Χαλκιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για τη φιλοξενία την όμορφη. Να είστε καλά και κάθε επιτυχία στην εκπομπή σου. Ευχαριστούμε και εσείς. Καλή συνέχεια.